Γεια σας! Σας καλωσορίζουμε στις Οικουμενικές Μνήμες. Θα σας παρουσιάσουμε ένα ποιητικό κομμάτι του Σιβηριανού ποιητή Γευγένη Γευτουσένκο. Το έγραψε το φθινόπωρο του 1961 εις μνήμην των χιλιάδων Εβραίων που του φεκίστηκαν από τους Ναζί στη χαράδα Μπάμπι Γιάνγκ έξω από το Κίεβο. Μελοποιήθηκε αργότερα από τον Δημήτρη Σωστάκοβιτς και περιελήφθη στη 13η συμφωνία του. Απόδοση από τον τρικαλινό ποιητή και νομικό Νίκο Παπά. Περιοδικό Νέα Αστεία, Τεύκος 835, τον Απρίλιο του 1962, σελίδα 505-506. Παραδίδω τη σκητάλη στον αδερφό μου, ποιητή και λογοτέχνη Χρήστο Τσούκα. Καλή συνέχεια. Μπάμπι Γιάρ, η χαράδρα της γιαγιάς. Δεν υπάρχει ένα μνημείο στο Μπάμπι Γιάρ. Είναι μονάχα ένα βάραθρο απόκρημνο, σαν απελέκητο επιτύμβιο. Κι εγώ φοβάμαι. Με τον εβραϊκό λαό έχω την ίδια σήμερα ηλικία. Και μάλιστα μου φαίνεται σαν να είμαι Εβραίος. Να με, πλάνητας. Την αρχαία Αίγυπτο διασχίζω. Και να με που πεθαίνω πάνω στο σταυρό. Κοιτάξτε, ακόμα έχω τα στίγματα εδώ. Μου φαίνεται πως είμαι ο Ντρέιφους. Και Φιλιστέος είναι αυτός που με προδίδει και με κατακρίνει. Είμαι πίσω από τα σίδερα. Είμαι περικυκλωμένος. Είμαι κυνηγημένος, ταπεινωμένος, συκοφαντημένος. Οι μανταμίτσες με δαντέλες αγορασμένες στις Βρυξέλλες, ουρλιάζοντας, στο πρόσωπό μου μπήγουν του ομπραλίνου τους τις κρύες αιχμές. Μου φαίνεται πως είμαι ένα αγόρι του Μπέλοστοκ. Το αίμα κυλά, τα ρούχα μου μουσκεύει, μες στην ταβέρνα ελεηνοί μεθύστακες που βρωμοκοπούνε βότκα και κρομίδι, με βρίζουνε, με απειλούν. Κι εγώ αδύναμος, μικρός, ρηγμένος χάμω από μια μπότα, μάταια οικετεύω εκείνους του πογκρόμ, φωνάζοντας «Σκότωσε τον Εβραίο και σώσε τη Ρωσία!» Δέρνει τη μάνα μου ένας μαγαζάτορας. «Ω Ρωσικέλαέ μου, εγώ το ξέρω πως απ' την ίδια σου τη φύση είσαι διεθνιστής. Όμως συχνά κόσμος με λερωμένα χέρια μεταμφιέζεται με το αγνότατο όνομά σου. Πόσο καλή είσαι γη μου, εγώ το ξέρω. Και ξέρω πόσο ήταν άνανδροι οι αντισημίτες, σαν έλεγαν αγέροχοι, δίχως ντροπή, εκπρόσωποι του ρωσικού λαού πως ήταν. Μου φαίνεται πως είμαι η Άννα Φρανκ, λεπτή, διάφανη, σαν απριλιάτικο κλονάρι, και εγώ αγαπώ και δεν έχω ανάγκη από λόγια, έχω ανάγκη να κοιταχτούμε μεταξύ μας. Πώς είναι δυνατό να βλέπουμε ως τη μύτη μας και να μην ως φρενόμαστε καθόλου? Δεν μας επιτρέπουνε ούτε τα φύλλα ούτε τον ουρανό, ενώ μας επιτρέπονται πολλοί. Μας επιτρέπεται να αγκαλιαστούμε τρυφερά σε ένα δωμάτιο σκοτεινό. Έρχεται κάποιος. Μη φοβάσαι. Είναι η κρότη της άνοιξης που ετοιμάζεται να έρθει. Πλησίασε. Δώσε μου γρήγορα τα χείλη σου. Σπάνε την πόρτα. Όχι. Είναι ο τριγμός των πάγων στο ποτάμι που αρχίζουν να λιώνουν. Στο Μπάμπι Γιάρ θροούνε τα αγριόχορτα. Τα δέντρα κοιτάζουν απειλητικά σαν δικαστές. Είναι μια σιωπηλή κραυγή. Κι εγώ ξεσκούφωτος νιώθω αργά να σπρίζουν τα μαλλιά μου. Κι εγώ ίδιος μοιάζω με άφωνη κραυγή πάνω από τις τόσες χιλιάδες των θαμένων. Σήμερα γέρασα με μιας. Μικρά παιδιά έχουν εδώ του φεκιστεί. Τίποτα να το ξεχάσω, αυτό δεν θα με κάνει. Και ας ηχήσει η διεθνής όταν θα έχει θαυτεί για πάντα και ο τελευταίος αντισημίτης. Στις φλέβες μου δεν έχω αίμα εβραίικο, αλλά το ίδιο με μισούν με λυσαλαίο μίσος όλοι οι αντισημίτες, σαν να ήμουν ένας Εβραίος.
και είναι γι' αυτό που είμαι ένας γνήσιος Ρώσος. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.